Γεια σας παιδιά! Σήμερα που ξύπνησα πρέπει να βρούμε αράχνες. Λοιπόν παιδιά, πώς θα το κάνουμε όλο αυτό? Εγώ μόνος δεν ξέρω. Νομίζω ότι οι αράχνες είναι σε σπηλιές. Τι δεν πάει το καλά. Εντάξει. Πάω στο άλλο το χωριό και μετά θα σας δείξω όλα τα πράγματά μου. Όλα. Παιδιά, ένα λεπτάκι, περιμένετε, κάτι θα κάνω τώρα και τέλος. Μόνο ένα λεπτάκι να περιμένετε. Μα πώς θα το κλείσω μετά? Εντάξει, δεν τελείωσα. Ωραία, κατάλαβα τώρα. Λοιπόν, πάμε στο χωριό. Εκεί πέρα έχει μια τεράστια σπηλιά που πέθανα και όλα. Και τα πήρα τα πράγματά μου. Τώρα όπως ξέρετε είναι πεταμένα αλλού. Ξέρεις, πράσινη. Παιδιά, Πόρε. Αυτό ήθελα να πω και είπα στα ρώσικα Πόρε, να ξέρετε κι εγώ είμαι Ρώσος και εγώ ξέρω ρώσικα. Μερικοί ξέρουν, όπως εγώ. Ωραία, θα τυφληθώ σε λίγο. Παιδιά, δεν νομίζω ότι θα τελειώσω με καλό πράγμα. Δεν νομίζω. Αυτό το σύμβολο κάτι μου θυμίζει. Ότι παίζω σε ένα κακό σερβερ. Ποιο σερβερ? Να το και το πιο μεγάλο. Πιο καλά είναι να περιμένω τη νύχτα. Πόσες αγελάδες! Πού πας? Δεν μπορώ να περπατάω καλά, δεν κατάλαβα. Χία! Ω, νίντζα πάγκα. Αυτό είναι και το χωριό που βρήκα 2 διαμάντια και έκανα το διαμάντι. Είμαι τόσο τυφλός ότι που πήγαινα στη σπήλια μου είχε ένα διαμάντι και με αυτό έκανα ένα πράγμα. Αυτό που δεν μπορούμε. Αυτό πώς γίνεται? Από 4 τέτοια. Τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται αυτό. Άστο. Αφήστε το, δεν έχω εργαλεία για να σας δείξω. Στο σπίτι θα σας δείξω. Έχουμε και χοιρινάκια εδώ πέρα, γουρουνάκια. Και προβατάκια, παιδάκια. Αν νομίζω ότι είναι περίεργο γουρούνι, να πούμε. Με αυτά κάτι θα τα κάνω. Γιατί να πάρω δέρμα?
κάνω μια στολή δερματική. Να ξέρω ότι παίζω με μοντάκια. Καλύτερος. Παμ παμ παμ. Παμ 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 παμ. Ωραία! Ναι, τελικά τα ήθελα αυτά τα δέρματα. Ναι, από εδώ πέρα πήρα τα διαμάντια και τα μήλα. Γι' αυτό έκανα την κρυσάδα. Περιμένετε παιδιά, σας λέω αυτό που δεν ξέρετε. Επειδή έτσι δεν γίνεται. Πάμε σπίτι να σας δείξω όλα αυτά τα πράγματα. Θα σας δείξω και το ψυγείο μου. Το προ. Πλάκα κάνω. Ούτε ότι δεν υπάρχει ένα ψυγείο που είναι προ. Παιδιά, έχω λίγο μπαταρία. Άμα κλείσει, θα το συνεχίσω την άλλη φορά. Τι να κάνουμε, να μην σας πετύχει η οθόνη αυτή. Γι' αυτό θα είναι μικρό. Λοιπόν, παιδιά, το άνοιξα, είδατε κάτι πράγματα. Ήταν επειδή το άλλο το βιντεάκι ήταν πολύ χαζό. Επειδή δεν είχε ούτε φωνή. Δεν το πιστεύω. Σας λέω αλήθεια. Και να ξέρετε. Ότι κάνω τρίτο βίντεο. Την άλλη φορά η μαμά μου ξέχασε το μικρόφωνο. Μετά κάτι δεν δούλευε η φωνή μου. Δεν ακουγόταν. Τέτοια πράγματα. Και στο τρίτο κάτι έκανε εκεί πέρα και όλα δουλεύουν. Σωστά πηγαίνω. Δεν μπορώ να περπατάω κανονικά τα πόδια μου, τι θα λιώσω σε λίγο. Τώρα θα σας δείξω και θα κλειστεί. Μαμά, τι κάνεις?